Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Σήμερα θα απαντήσουμε στην ερώτηση του μαθητή μας Νίκ, ο οποίος μας ρώτησε πότε χρησιμοποιούμε τις λέξεις δίαιτα και διατροφή. Η λέξη δίαιτα είναι συνδεδεμένη στο μυαλό μας ως μια αρνητική λέξη. Μια λέξη που μας απαγορεύει να τρώμε ό,τι θέλουμε ή είναι καλό να το αποφεύγουμε. Πράγματι, η λέξη δίαιτα είναι ένα σύστημα διατροφής που καθορίζεται συνήθως από το γιατρό για θεραπευτικούς σκοπούς. Δηλαδή θα πούμε, ο γιατρός μου επέβαλε αυστηρή δίαιτα γιατί έχω πρόβλημα με το στομάχι μου ή κάνω δίαιτα για να χάσω κιλά. Η δίαιτα έχει σχέση με την υγεία. Κάποιος πρέπει να κάνει δίαιτα για να διατηρήσει την υγεία του. Φυσικά, θα προσέξατε στις υπεραγορές ότι υπάρχουν πολλά προϊόντα που γράφουν απ' έξω γιαούρτι διέτης ή ψωμί διέτης ή σοκολάτα διέτης. Αυτά είναι προϊόντα με λίγες θερμίδες, τα οποία δεν βλάπτουν την υγεία και μπορούν να τα καταναλώνουν όσοι κάνουν δίαιτα. Από την άλλη, η λέξη διατροφή έχει σχέση με τον τρόπο και τις συνήθειες που τρώει κάποιος. Για παράδειγμα, ο τρόπος διατροφής των Ελλήνων έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι οι Έλληνες πια δεν τρώνε όπως παλιά. Προτιμούν δηλαδή τα έτοιμα φαγητά παρά να μαγειρεύουν στο σπίτι υγιεινά. Ακόμη μπορούμε να πούμε, η σωστή διατροφή πρέπει να περιλαμβάνει πρωτεΐνες και υδατάνθρακες. Μία φράση που οι περισσότεροι ξέρετε είναι η μεσογειακή διατροφή. Οι περισσότεροι διατροφολόγοι συστήνουν τη μεσογειακή διατροφή στους πελάτες τους γιατί θεωρείται ότι περιέχει τα πιο θρεπτικά συστατικά και είναι κατάλληλη για όλες τις ηλικίες. Εκτός από αυτό, η λέξη διατροφή χρησιμοποιείται για να δείξει και το μηνιαίο χρηματικό ποσό που δίνει ο ένας από τους δύο γονείς για τη συντήρηση των παιδιών του σε περίπτωση διαζυγίου. Δηλαδή, όταν οι γονείς χωρίσουν, συνήθως τη διατροφή των παιδιών αναλαμβάνει ο πατέρας. Αυτό σημαίνει ότι η διατροφή περιλαμβάνει εκτός από το φαγητό και τα ρούχα και τα διάφορα έξοδα που έχουν τα παιδιά. Αυτή η απόφαση επιβάλλεται από το δικαστήριο. Για παράδειγμα, το δικαστήριο επέβαλε στον πατέρα τη διατροφή των παιδιών μέχρι να ενηλικιωθούν. Δηλαδή, μέχρι να γίνουν 18 χρονών, ο πατέρας θα δίνει χρήματα στα παιδιά του και θα φροντίζει για τη διατροφή τους. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μας στα σχόλια πιο κάτω, εσείς έχετε κάνει δίαιτα στη ζωή σας? Κάνετε διατροφή ή δεν σας αρέσει καθόλου και τρώτε ό,τι τραβάει η όρεξή σας? Ελπίζω να βοηθήσαμε τον μαθητή μας Νίκ στο πώς θα χρησιμοποιεί τις λέξεις δίαιτα και διατροφή, αλλά και όλους εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά!